Εγώ είμαι αρχηγός και εγώ αποφασίζω. Θα κάνω αυτά που θέλω χωρίς να σε ρωτήσω. Φύγε από εδώ, μη σε ξαναδώ. Αυτό πολύ πονάει. Γραψιάρης και σε κοιτάνε όλοι. Φύση, έχουμε φίλο. Αχ, να φύγετε από εδώ. Θα κάνεις ό,τι σου λέμε. Σου απαγορεύω να μιλάς. Δεν σε θέλει κανείς για φίλο. Να φύγεις από εδώ. Μήπως ακούς. Έλα μαζί μας. Θα είμαστε φίλοι σου. Ήλα τώρα μην αγείς. Ήλα τώρα μην αγείς.